Παράλογη, λογική. Παράλογη, λογική. Είμαι αναρτημένη στον πίνακα ανακοινώσεων. Update, ενημέρωση για νούμερα γένους θηλυκού. Η μετακίνηση όπως και στα ζυγά. Στον δακτύλιο το φεγγάρι είναι μαύρο και οι άγγελοι προσκυνητές στον δωρητή. Έσω φρενών. Ευαγγελία την πλαλέξη. Εδώ ελεύθερος αυτοφυλακισμένος. Του πας. Πυροβολισμοί αδέσποτη και μαδημένα θαλασσοπούλια. Του λας. Χώνονται σφαίρες στα χαλίκια που αν τα δεις στον ύπνο θα χάσεις χρήμα. Κατά, πως λέει, ο ονειροκρίτης. Στα αλμυρίκια που αντέχουν στην αλατότητα του εδάφους. Κατά, πως λένε οι γεωλόγοι. Στους τοίχους και στο σώμα μου. Του κας. Παράλογη, λογική. Παράλογη, λογική. Είμαι απαγχωνισμένη στην πελώρια μύτη του Excel. Update, ενημέρωση για νούμερα γένους αρσενικού. Η μετακίνηση όπως και στα μονά. Στον δακτύλιο το δάσος είναι μαύρο και η γη του πεπρωμένου δημιουργεί. Βάλε ανάχωμα στις θυσίες, μα εγώ συμπερπατώ με ένα μελτέμι. Είναι η μήτρα μου σαν της γης, σάρκες ολημερείς θνητές βλασταίνει και αθάνατες ολινυχτείς ιδέες. Σπίτια να έχει ο σεισμός να ισοπεδώσει, τάφρους να έχει η βροχή να πλημμυρίσει, δέντρα να έχει η φωτιά να απανθρακώσει, ονόματα να έχει το ληξιαρχείο να γαμίσει, παιδιά να έχει ο κατακτητής να ατιμάσει. Απ' τη Μοργάνα στην Αλβανία για κάλυπτο κολόβωμα και απ' την Αθήνα σε παιδουπόλεις Φρίκης ισόνομα. Ούτε άφεση στα ζώα μπορώ να δώσω, μήτε συγχώρεση στον άνθρωπο το μέγα. Παράλογη, λογική. Παράλογη, λογική. Είμαι εκτεθειμένη στις προβλέψεις των ειδήσεων. Διασωλήνωση κρίνεται απαραίτητη σε περιπτώσεις άσκοπης διασταύρωσης νούμερων διαφορετικού φύλου, σε περιπτώσεις ανεξέλεγκτης εγκύτητας νούμερων ανεξαρτήτως φύλου. Που ξέρεις εσύ τι με κρατά, ακόμη κι ανασένει. Δραπέτευσαν και οι ειρηνοποιοί, δραπέτευσαν και οι ειρηνοποιοί. Κάνε ένα ταξίδι στον χρόνο, θα τους βρεις. Κάνε ένα ταξίδι στον χρόνο, θα τους βρεις. Λεωφορεία, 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 λεωφορεία. Οι σκλάβοι δεν γίνονται ποτέ πολεμιστές.
στο βάθος ο τελετουργικός σφαγέας. Χτυπιέται με μανία πάνω στα τυχώματα της κοιλιάς, των εντέρων, του δέρματος. Μπορείς να τον απαρνηθείς, μπορείς να τον δεσμεύσεις ή και να τον σφραγίσεις κάτω από το πέπλο. Μέσα στη σάλα την υγρή, ασπίδα είναι μόνο το χιόνι. Ηρωνία, σίγουρα πάντως ανία. Εδώ το μόνιμο κέντρο αναταραχής. Μα τι είδες και κάνεις έτσι? Πρώτο κύμα. Επιβεβαιωμένοι φορείς. Κρούσματα συμπτωματικά και ασυμπτωματικά. Διασωληνωμένοι. Πειραματισμοί με φαρμακευτικές ουσίες. Και ρήμην του ασθενούς, όπως στο στρατό, που δικαιολογεί 3% φύρα. Φύρα είμαι, μ' ακούς? Και εσύ ρε μαλάκα, φύρα είσαι. Ίσως εν προκειμένου να αυξήθηκε λίγο το ποσοστό της φύρας. Μα δεν θα τα χαλάσουμε στην κολεγιά μας με το κράτος? Σας μιλάει το μόνιμο κέντρο αναταραχής. Όλα είναι ίδια. Μάσκες, πέραν πάσης υποψίας ειδική. Μα την πίστη μου. Βλέπω τις παχυλές τους τσέπες. Αντισηψία και τρόμος. Τρόμος με ένα κλείσιμο του ματιού. Τα είδωλα ηθοποιοί στη σκηνή θεάτρου, με τις προσκολλημένες τους ψυχές, αφήνονται να τα κοιτούν οι μύριες συμφορές. Και να φανταστείς, δεν χρειάστηκε καν παπάς να τσιτσιδώσει το πίμνιο στο εξομολογητήριο. Το μόνιμο κέντρο αναταραχής. Στέλνω το SMS στο Υπουργείο Προστασίας. Η φυλακή με την ξεχωριστή της πονηριά σου επιστρέφει αντίδωρον την αγωνία. Μπορώ να χορεύω στο ρυθμό. Ορκίζομαι πως μπορώ να χορεύω στο ρυθμό. Ορκίζομαι πως μπορώ να χορεύω στο ρυθμό. Κάτω από το στέγαστρο βρέχει. Βρέχει. Ζαλικωμένη η γάιδαρη στο κρύο. Καυστικό ιερό. Το χαμαλίκι τους να κλαίνε ολημερείς. Στο κρύο. Στο σούρουπο ξανά υπομονή ανατεταμένη. Καυστικό ιερό. Σχίζεται ο σοβάς και πετάγεται μια οθόνη. Συνδέσου, να στείλεις SMS. Συνδέσου να στείλεις SMS. Εγώ δεν προλαβαίνω. Θέλω να αναρριχηθώ στα όνειρά μου, στα κλαριά μου. Δεν είμαι στο γήπεδο. Κύμα δεύτερο. Συνωμοσιολόγοι και συνωμότες. Στους πρώτους οι μασκοστόματοι και οι μασκοπήγονοι. Αχ, πάντα μ' άρεσε να φτιάχνω λέξεις.
Στα πρόστιμα περιγελαστικό χτενάκι. Στους δεύτερους οι μασκοφόροι, οι original. Ο συνένοχος ανέκαθεν άντεχε στη λιγοστή αναπνοή. Και δεν είμαι σε θάλαμο δοκιμών φωνητική. Μπατσικά και προστασία και διασωληνωμένη, μα την πίστη μου, επιδέξιο σερβίρισμα του τρόμου στο ποτήρι. Πάντα ρυθμίζεται η ροή του κρασιού, ανάλογα με την άνοδο του αφρού. Μα την πίστη μου. Τούτοι οι πολίτες δεν ξέρω. Γεννήθηκαν λευκοί καθώς καφιούνται ή ασπρίσαν από το φόβο. Άντε γαμίσου εργατιά. Άντε γαμίσου εργατιά. Αν ορθά ενθυμούμε, γιορτάζουν και επετείους και στη φαρέτρα τους πάνω αιώνια ανεμίζει το δίπολο φασίστας αντιφασίστας της ζωής, το τσιμεντάρισμα στη δεξιά πλευρά. Στην αριστερή παρακάλια για λεωφορεία, μέχρι και έναν επέτειδα με μάσκα κατάχαμα έξω από ένα σούπερ μάρκετ. Βγαίναν θνητοί με τα καρότσια φίσκα κι αυτός άπλωνε το χέρι ρε μαλάκα με το φήμοτρο στο στόμα. Πότε θα δικαιώσεις άνθρωπε τη φύτρα σου? Πότε θα αρπάξεις το φαΐ σου? Αντί να ζητιανεύεις, μισώ τη λιγοστή ειδονή σου, την πλήξη, την απέραντη σε θάλασσες ρηχές. Μόνο τη λέξη λευτεριά δεν έμαθες αλίμονο να προφέρεις. Σαν χάπι αναβράζων μασουλάς κάτω από τη γλώσσα. Και δεν είμαι στο δάσο. Μια φλόγα να φέρει την ευεργετική σου απουσία. Λίγα χρόνια είναι η φυλακή, μην ανησυχείς, για λίγα χρόνια είναι η φυλακή, μην ανησυχείς. Εγώ είμαι συνηθισμένη στη φυλακή. Εγώ είμαι συνηθισμένη στη φυλακή. Είμαι συνηθισμένη στη φυλακή. Κόψε κόσμε και μοίρασε τη δειλία. Αετός δεν έγινες ποτέ. Μήτε τα φτερά σου αναγνωρίζεις. Μα τι στο διάβολο, όλοι τούτοι οι χεσμένοι μπάσταρδοι με τις μουνόψυρες στα χέρια κινούν για την Ιθάκη. Εγώ. Αφήνω για αύριο τη λευτεριά, σήμερα θέλω να αυτοθαυμαστώ. Αφήνω για αύριο τη λευτεριά, σήμερα προέχει να αυτοθαυμαστώ, ίσως και να προστατευτώ. Αφήνω για αύριο τη λευτεριά, σήμερα προέχει να προστατευτώ, ίσως και να αυτοθαυμαστώ. Εδώ ελεύθερος αυτοφυλακισμένος. Βγαίνω μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Κυριακή πηγαίνω στο ιερατείο, θρησκευτικό, για να σπαστώ το πετραχύλι. Τη δέηση παρακολουθώ κατάκοπος. Μου εδόθη μια κάποια προθεσμία. Τετάρτη πηγαίνω στο ιερατείο, οικονομικό, λίγη λακέρδα και χαρτί υγείας. Δείχνω τον χαραγμένο μου αύξοντα στον έμπορο. Στην εποχή της κατοχής μόνο οι μαυραγορείτες τρώνε. Παρασκευή πηγαίνω στο ιερατείο, υγειονομικό, γιατί ενέει οβολό.
στα Rapid AG Test, χωρίς συμπτώματα. Στείνομαι στην ουρά πρωί-πρωί, σίγουρος να είμαι ιδιοκτήτης αυτού του εγκλειστηρίου. Πλήρωσα και έναν καλό χειρούργο. Αχ, μην εκπλαγείς που δεν τον λέω χειρουργό. Είναι η αρνητική διάσταση της παραλίγουσας που με γοητεύει. Αχ, πόσο με γοητεύει. Κάρτα, επιταγή, ομόλογο, μετοχή, είδωλα του ειδόλου. Του χρήματος δηλαδή. Εδώ ελεύθερος αυτοφυλακισμένος. Βγαίνω μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Κάτω από το στέγαστρο βρέχει. Βρέχει. Καυστικό υγρό. Σχίζεται ο σοβάς και πετάγεται μια οθόνη. Συνδέσου, να στείλεις SMS. Συνδέσου να στείλεις SMS. Εγώ δεν προλαβαίνω. Θέλω να αναρριχηθώ στα όνειρά μου, στα κλαριά μου. Πούλησα το κορμί μου σε όλους τους εραστές. Αντάλλαγμα, ψύχα του ψωμιού να πάρω. Μάζεψα σε ένα στρατόπεδο όλα τα δάχτυλα τα κομμένα. Αντάλλαγμα για τους αδυσμούς. Πάνω στο κουρελόδι. Σφαγείο ζώο το ονόμασα. Και απέδειξα πως πίνακες ζωγραφικής υπάρχουν χωρίς να χρειάζεται να τους ζωγραφίσει κανείς. Παράλογη λογική. Το φεγγάρι είναι μαύρο και οι άγγελοι προσκυνητές των δωρητές. Ακτή γεννήθηκα, απέραντη και ερημική, με φοίνικες καταραμένους να πλώνουν ρίζες. Είδα γλάρους να κομματιάζουν απ' τα φρόψαρα τις σάρκες. Μπηγμένους είδα αχινούς στην άσεμνη ερωτοτροπία. διλήμματα αθανασίας ή νόστου, ακόμη τα καθαρά χέρια της ιστορίας. Δεν αναπνέω. Αφήνω τα μάτια στο desk. Προσκυνά τη νέα θρησκεία της η άνθρωπο. Influencers ή followers σε συστατικές επιστολές σημά. Εκεί που μαστιγώνονται οι ανυπότακτοι. Δεν αναπνέω.
Δεν αναπνέω, δεν αναπνέω, δεν αναπνέω. Σβήνουν τα φώτα και στενάζει ο εγκέλαδος. Μάλλον διαβάζει ποίηση στον τάφο. Στις έχει δνας να μπερδευτεί τις λαγώνες, το μερτικό του έρωτος να τις γυρέψει. Δεν αναπνέω, δεν αναπνέω, δεν αναπνέω. Κάθε που βρίσκω μια αρχή, στα δόντια τη χάνω μπρος των λύκων. Καπνίζω την αναμένη δάδα και οι κάφτρες γίνονται χαφιέδες. Εκπολίτησα τα χρώματα και είμαι κουλ. Δοξάζω και τον Θεό για την υγεία μου, για τη δουλεία μου. Είμαι σύγχρονος σταυροφόρος πια. Μόνο καμιά φορά το βλέμμα κρέμεται σαν ψωλή ακάβλωτη στην απαγόρευση, σαν πίνα που βοσκά βδέλες στο βάλτο. Θυμάμαι μικρή, μου είχαν ρουφήξει το αίμα κάποια στιγμή οι βδέλες. Θυμάται τότε που παιδούλα η άνθρωπο πλάι περπατούσε στο ποτάμι, φουσκώσαν οι βδέλες και πέσαν πάνω της, ρουφήξαν όλο το αίμα. Μάλλον τότε μάλλον με συμμορφώθη πίσω από τις λιάνες τις στριφτές, μέσα από τον αισθήσεων τα φυλλώματα, όπου έπεσεν όρθιος ο φτερωτός, μέσα σε δυο νεανικά κορμιά στις νήσου τα στενά, η Σάμος, το Κουσάνταση, η Σμύρνη, με αίμα πληρώνουν οι μύστες, με μάτια στα ακροδάχτυλα και στις πατούσες τα αυτιά, με σκελετό σπασμένο στα χαλάσματα και πόδια προπέλες από της ταχυκαρδίας, τη βουή. Σε αυτό το εικόνισμα να πας να προσκυνήσεις, εκεί που τα παιδούδια αναλήφθηκαν, με την αμάραντη αθωότητα την όψη τους να συνίζει, ερωτηδείς τους χάρτες μελετού, σφίγγες αντοπές, με μόβι σκούρο μπλε τα δυο μισά τους, ίδια να νιώθουν, μα σαν σε διαφορετικές προεκθάσεις. Χορδεί το φως, το αέναο καταβροχθίζει. Με σκληρή προσπάθεια μπορεί και να μην κλάψεις. Δεν είναι σάκος μάπλητα η νιώτη να τις προσάπτεις εξηγήσεις. Μήτε απαγορεύσεις να τις καταλογίζεις, σε θόλους να την υποδέχεσαι γύροντας ανησυχία. Θόλη είναι ο προθάλαμος πριν τη φυλακή. Κι η νιώτη πρωινή αναφορά δεν κατέχει. Μήτε φυρμάνια ενσωματώνει προστασίας, κοιτάζει το θανατικό αν φας και απλώνει τη βεντάλια της ουράς της, την ειδονή χαϊδεύει αιρετικά με πας παχτού. Δεν κόπτεται για τη σειρά στο Ίκα, μηδέ για μεθ οικονομεύει. Μόνο παφλάζει την απροσδιόριστη στιγμή, φορά τα αεριοθούμενά της και δραπετεύει προς το σύμπαν, κυοφορώντας κεραυνό πνιγμένη στο χασίς και την πρωτόγονη μετάληψη. Παράλογη λογική. Το φεγγάρι είναι μαύρο και η γη του πεπρωμένη δημιουργεί. Η θάλασσα είναι μαύρη και ο αιωσφόρος ληστής και βασιλιάς βάλε στα μάτια σκύπτρα και αρώματα στην πλώρη. Μια φλόγα. Μια φλόγα. Μια φλόγα. Μια φλόγα. Είναι αρκετά πρωί. Σέρνω τη βαλίτσα μου ανόρεχτα στην πολύβουη πόλη. Βασικά δεν γνωρίζω αν τη σέρνω ή αν με σέρνει. Δεν αναπνέω. Δεν αναπνέω. Ψεύτικες ξερές τσιρίδες στον πλανήτη των πτωμάτων, γκριμάτσες παραπληγικών αποδέχονται την τιμωρία τους. Δεν ξεμπέρδεψαν ποτέ από τη φυλακή τους. Δεν γίναν ποτέ αγρίμια σε μια ναβάσταχτη νύχτα, σε πλημμυρίδα κατάσχετων ήχων, με σάπια κουπιά ψάχνουν έναν εραστή στο Άρλεκιν, μια νερωμένη σε πνιγυρή παρτούζα, αγοράζουν σε πακέτο τυλιγμένη 500 δράμια δημοκρατίας.
μαζί με τα άλλα ψώνια, να έχουν και ένα άλοθη στο ντουλάπι, για την ανολοκλήρωτη επανάσταση, για τον εξαρθρωμένο του σαρκούδο, μέσα στο νάιλον και τη σπασμένη τριχιά. Μην παρετήσει, σου λένε, να μην παρετηθείς απ' τη σαπίλα ενώντας. Δεν αναπνέω, δεν αναπνέω, δεν αναπνέω, αναπνέω. Ανεβοκατεβαίνει με ορμή ο Μπαλτάς, στην τάβλα του χασάπικου τα κοκαλιάρικα σκυλιά, και στο σομιέ του ψυχιατρίου μοιράζονται φυλάδια για ανατινάξεις ιδρυμάτων. Εγκομιάζονται οι νεοσκαμμένοι τάφοι, κλείδωσαν το φουλ και το πάρτ ωράριο, δεκάδες λογαριασμοί απλήρωτοι και πρόστιμα. Γουργουρίζουν, γουργουρίζουν τα στομάχια του κόσμου. Τσουβαλιασμένα ρούχα στην ντουλάπα, ο υπόκοφος θόρυβος και τα υγρά της ασιτίας, σπασμένα υδραυλικά και αποχετεύσεις, καμένες λάμπες με χρειά συμπάθειας, υπερχειλισμένοι βόθροι και λέξεις με ύφος δοσοληψίας, πλάτες γυρισμένες και στόματα βρωμερά για καταδίκη έτοιμα, έτοιμα, έτοιμα. Και απλώς σέρνω τη βαλίτσα μου, που ξέρεις εσύ τι με κρατά ακόμη κι ανασένει. Νεκρική ακαμψία, προσωπία εν αγνία, σταυρωμένη με πόδι παράλυτο, είναι που κάναν δέρμα το ψέμα. Ανέπνευσα χωρίς να πάρω έγκριση. Ξέρεις κάτι, αναπνέω χωρίς έγκριση. Ακούς μαλάκα, εκεί στο γραφείο σου, εγώ αναπνέω χωρίς έγκριση. Σπλάτερ εν δημών, ο εν της θανής, σφαγιαστήτω το όραμά σου. Εν χρόνο ευθέτω η δουλεία σου, φημωθήτω τα επίγονά σου. Φημωθήτω τα επίγονά σου. Ως εν υπακοή τέκνον ικανό, και επί των νόμων ευλαβής. Και επί των νόμων ευλαβής. Της επιβίωσης το αφιόνι, ημών το ομοούσιον. Δώσ' ημίν για να φωνεύσομεν τον ήμερο. Δώσ' ημίν για να φωνεύσομεν τον ήμερον. Της επιβίωσης το αφιόνι ημών το ομοούσιον. Και άφες ημίν ιδεολογήματα ημών. Ιδεολογήματα ημών. Ως και εμείς αφίεμεν εις τους ειδικούς τες ανάσες ημών. Τες ανάσες ημών.
το φεγγάρι είναι μαύρο. Είμαι αναρτημένη στον πίνακα ανακοινώσεων. Στριμώχνομαι ανάμεσα στους διαβάτες με τα τραυματισμένα τους σπλάχνα χερέκακα, με μύχια εξαγοράσιμα και εξαγορασμένα, τυποποιητικά κανιβαλισμένα. Παίζουν με τα στρατιωτάκια τους στα παραπήγματα, βιάζονται να προλάβουν. Να προλάβουν να αντέξουν τα νέα κρούσματα πείνας και τα νευρικά σημεία. Μέσω ποιας πράξης θεμελιακής παρήχθησαν, της ύλης τα στοιχεία είναι τα σύνορα που τάχα κινδυνεύουν. Έγκλειστα στη βαρύτητα, αποθηκευμένα στο κελάρι, βιάζονται να προλάβουν να εξουσιάσουν. Κάποιος εκπαιδεύεται να διατάζει, κάποιος εκπαιδεύεται να υπακούει. Σφίγγες αντοπές, με μόβι σκουρομπλέ τα δυο μισά τους. Αφήνω τα μάτια στο ντέσκ. Όλα έχουν ένα τέλος. Κι εγώ, ως ναυαγός, μόνο για τη θάλασσα μπορώ να ομιλώ. Όλα έχουν ένα τέλος. Μα τίποτα δεν τελειώνει. Εκείνη το τέλος της προπέλες μιας νέας αρχής σε μια ζωντανή γωνιά του χάους. Στο σούρουπο ξανά υπομονή ανατεταμένη. Σε μια ναβάσταχτη νύχτα. Η θάλασσα είναι μαύρα. Προσοχή. Υπάρχουν ερπετά τριγύρω. Το δηλητηριώδες δάγκωμα αφήνει χρόνο να κοινολογήσει στην πληροφορία. Το θανατηφόρο δάγκωμά τους, ωστόσο, δεν αφήνει καθόλου χρόνο. Προσοχή. Όσοι είστε πουλιά, τα πουλιά τρελαίνονται για ερπετά και συχνά πεθαίνουν επί τόπου. Ελευθερία ή θάνατος. Ελευθερία ή θάνατος. Ελευθερία ή θάνατος. Αέρα! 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 Αέρα!